Η Περιφερειακή Οδός Κατερίνης είναι ένα πολύ σημαντικό έργο που αναδεικνύει την εξέλιξη, την ανάπτυξη και την πρόοδο για την Πιερία. Ένα μεγάλο έργο που κάνει καλύτερη την καθημερινότητα για όλους τους συμπολίτες μας, που αυτή άλλωστε είναι και η πραγματική ουσία της διοίκησης. Η Περιφερειακή Οδός Κατερίνης αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα έργα οδικής υποδομής, δεδομένου ότι επηρεάζει άμεσα και αποφασιστικά την οδική ραχοκοκαλιά της Ελλάδος, τον αυτοκινητόδρομο Πατρών Αθηνών Θεσσαλονίκης Ευζώνων, δηλαδή τον άξονα της Παθέ. Η Περιφερειακή Οδός έχει χαρακτηριστεί ως δευτερεύον εθνικό δίκτυο. Το μήκος της είναι 10.500 μέτρα. Η μελέτη εκπονήθηκε από το Δήμο Κατερίνης. Στις 19 Ενάτου του 2011 αποφασίστηκε η ένταξη του έργου στο ΕΣΠΑ 2007-2013 και στις 11 Πέμπτου του 2012 εγκρίθηκε η αρχική δαπάνη του έργου από την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας με το ποσό των 65.500.000 ευρώ. Το έργο δημοπρατήθηκε από την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και η σύμβαση υπογράφηκε στις 26 Έκτου του 2013. Το έργο υλοποιήθηκε σύμφωνα με την εγκεκριμένη μελέτη από τη Διεύθυνση Τεχνικών Έργων της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας με κοινοτικούς πόρους από το ΕΣΠΑ της χρονικής περίοδου 2007-2013. Στις 22 Τρίτου του 2024 δόθηκε σε ενιαία λειτουργία η Περιφερειακή Οδός Κατερίνης καθ' όλο το μήκος της, από τον ισόπεδο κόμβο K1, συμβολή με επαρχιακή οδό Εφέσου, έως τον ισόπεδο κόμβο K5, συμβολή της παλιάς εθνικής οδού Θεσσαλονίκης Κατερίνης. Στη συνέχεια περιήλθε στην αρμοδιότητα συντήρησης και αστυνόμευσης της Υποδιεύθυνσης Τεχνικών Έργων Περιφερειακής Ενότητας Πιερίας, εκτός από τις εγκαταστάσεις της φωτεινής σηματοδότησης που δεν περιλαμβάνονται αντίστοιχα στην αρμοδιότητα της ΠΕ Πιερίας. Επίσης, υπάρχει παράπλευρο οδικό δίκτυο διπλής κατεύθυνσης για την εξυπηρέτηση των παροδίων και την αποκατάσταση της κυκλοφορίας όλων των αγροτικών οδών, οι οποίες διακόπτονται από την Περιφερειακή Οδό. Σε ό,τι αφορά το τμήμα της συναρμογής της Περιφερειακής Οδού με τη 13η Εθνική Οδό Κατερίνης Ελασσόνος, να αναφέρουμε πως από την υλοποίηση του έργου, μετά από έλεγχο της Επιτροπής Δημοσιονομικού Ελέγχου ΕΔΕΛ, προέκυψε η απέτηση για τοποθέτηση φωτεινής σηματοδότησης επί του κόμβου K2 της Περιφερειακής Οδού με τη 13η Εθνική Οδό στο ύψος της Ανδρομάχης, λόγω πυκνής δόμησης της περιοχής. Η φωτεινή σηματοδότηση ελέγχεται και συντηρείται από τη Διεύθυνση Τεχνικών Έργων της ΠΚΜ, όπως και όλες οι εγκαταστάσεις φωτεινής σηματοδότησης, οι οποίες ανήκουν σε δευτερεύον ή τριτεύον εθνικό δίκτυο βάσει αρμοδιότητας. Η Περιφερειακή Οδός αποτελεί ένα πολύ σημαντικό έργο και επίσης σηματοδοτεί ένα σημαντικό ορόσημο στην ανάπτυξη των υποδομών της Πιερίας και της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας.